Καταρχήν, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την ακρόαση, για τη συνέντευξη που μας παραχωρείς. Να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Λοιπόν, Καταρχήν θα ήθελα να σας συγχαρώ παιδιά πάρα πολύ για την προσπάθεια που κάνετε και έχετε κάνει, πιστεύω ότι θα κάνετε μια δουλειά με όλες τις ημεράκια, γιατί είστε παιδιά που ό,τι κάνετε το κάνετε με αγάπη και ψυχή. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να πάτε όλα καλά στο που κάνετε. Να είσαι καλά. Θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με σένα και για το μαγαζί. Λοιπόν, συμφωνείς πως η κρίση επηρεάζει το μεγαλύτερο ποσοστό των επαγγελματιών και όχι μόνο στην πόλη? Μπορώ να σου πω ότι έχει καταστρέψει πάρα πολλούς επαγγελματίες αυτή τη στιγμή, αλλά και ήδη υπάρχοντες και το ζουν. Και παράδειγμα να πάρω και εμένα που δουλεύω. Έχουμε μια επιχείρηση αυτή τη στιγμή τουλάχιστον έχει δουλειά, αλλά δυστυχώς οι ευτυχώς μας έχουν κάνει με τα ΦΠΑ και με τα έξοδα τόσα πολλά. Και εμείς με το ζόρι, ειλικρινά σας μιλάω παιδιά, με το ζόρι μπορούμε και να ανταποκριθούμε στα έξοδα μας. Δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Και έχουν καταστραφεί πάρα πολλές επιχειρήσεις. Δυστυχώς. Λοιπόν, πιστεύεις ότι κάποιος μικροεπαγγελματίας, ο οποίος θέλει να ανοίξει επιχείρηση, καλή ώρα ένα καφέ, εξαιτίας όμως των οικονομικών και πολιτικών και κοινωνικών προβλημάτων θα τα καταφέρει, θα μπορέσει να τα καταφέρει? Πιστεύω καταρχήν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για όλη τη δουλειά και να κάνεις. Βέβαια, εδώ και η δικιά μας δουλειά είναι λίγο παρεξηγημένη. Πιστεύω ότι το να κάνεις καφέ είναι ένα απλό πράγμα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είμαι 30 χρόνια στον χώρο, με σπουδές. Και πάλι δύσκολο να τα καταφέρνω και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή να κάνεις κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ δύσκολο. Όχι μόνο καφέ. Γενικά δύσκολο να ξεκινήσεις να κάνεις μια επιχείρηση. Αν και πιστεύω πάλι ότι υπάρχουν και ευκαιρίες αρκετές πάνω σε αυτή την κρίση. Αλλά όχι μόνο στο δράμα, γενικά. Παντού. Ένα παρόν. Διαχειρίζεται ένα μαγαζί το οποίο είναι επιτυχημένο. Έτσι, σχετικά έχει κόσμο κάθε μέρα, βλέπουμε. Τι πιστεύεις πως ελκύει τους ανθρώπους, τους πολίτες να έρθουν εδώ και να πιούν τον καφέ τους, να συζητήσουν σε αυτό το μαγαζί? Πιστεύω ο σεβασμός πάνω απ' όλα του πρέπει να σέβεσαι τον πελάτη. Ο σεβασμός του να κερδίσει. Που σημαίνει μέσα σε αυτό ότι ποιότητα στα προϊόντα που τους παρέχεις, καθαριότητα, χαμόγελο, αισιοδοξία και εμείς τους πελάτες μας τους βλέπουμε σαν φιλοξενούμενους και όχι σαν πελάτες για τα φράγκα δηλαδή, που θα μας αφήσουν. Αγάπη και μεράκι δηλαδή για αυτό που κάνουμε, τίποτα άλλο. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση. Ποια είναι η συμβουλή σου, σαν παλιός του επαγγέλματος, είχες και άλλες επιχειρήσεις παλιότερα, σε ένα νέο μικροεπιχειρηματία, νέο εργαζόμενο που θέλει να ανοίξει επιχείρηση? Ότι να μην ακούει κανένα και αν θέλει να κάνει τον έργο πραγματικότητα με σκληρή δουλειά, με πάρα πολύ σκληρή δουλειά και προσωπική εργασία και εφόδια, δηλαδή εφόσον σπουδάσει κάτι, το αγαπάει αυτό που κάνει, δηλαδή να πάρει εφόδια, να το ψάξει, να κάνει έρευνα αγοράς, να αγαπάει αυτό που κάνει κυριότερα και φυσικά να το μάθει όσο καλύτερα μπορεί. Αν το μάθει όσο καλύτερα μπορεί, πιστεύω ότι θα πετύχει. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία και πάλι.